Γεια σας παιδιά, είμαι ο Φάνης. Και εγώ είμαι ο Γιώργος. Σήμερα ήρθαμε μαζί στο κανάλι Fans and George Gaming. Σήμερα ήρθαμε να σας δείξουμε πώς κάνουμε το Nitro, πώς το χρησιμοποιείτε. Εγώ το έχω ήδη βάλει, οπότε και καλά θα σας δείξω. Ας πούμε τώρα, περιμένετε να το κάνω reset. Λοιπόν παιδιά, το κάνα και καλά reset και καλά. Οπότε απλώς πάτε, για να το αγοράσετε πρέπει να έχετε 17, 16, 15.000 greens. Μπορεί παιδιά, το περισσότερο είναι 30.000 σε Nitro. Ναι, καλά. Αλλά ναι, το περισσότερο είναι αυτό. Εμείς ήμασταν πολύ τυχεροί και το πήρα εγώ 16.000 και ο Γιώργος το περισσότερο είναι 19.000, τι είναι εννοείς. 21.000, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Το πήραμε, οπότε απλώς πατάτε buy, άμα τα greens, μετά σας έρχεται στο mail sorry, και έρχεται εδώ και καλά ότι το package arrived Nitro. Να σας πω και κάτι, δεν μπορείτε να πάρετε τα άλογα του Θεού. Παίρνετε 200 με 300 άλογα, ανάλογα το boost του αμαξιού νομίζω. Περίπου και το κινητήρα. Αλλά παίρνετε το boost, νομίζω. Όντως, πάρα πολύ. Να, απλώς όταν το πάρετε πηγαίνετε Car Parts, Turbo, εδώ πέρα. Στο Nitro. Αυτό εδώ είναι το Nitro. Install. Δεν πειράζει. Install. Μετά θα σας δείξει αυτό το package είναι για αυτό το αμάξι. Πατάτε OK. Και μετά πάτε Boost Adjustment. Εδώ. Το ανοίγετε έτσι. Όπως το προηγούμενο μου βίντεο. Μια χαρά. Εδώ αυτό. Καλά, η μπουκάλα θα είναι εδώ μέχρι εδώ τέρματα. Και παιδιά, γιατί εμένα είναι χρησιμοποιημένο. Δεν χάνετε, μην αγχώνεστε, δεν χάνετε το Nitro όταν τελειώνει η μπουκάλα. Απλώς δεν το όταν αυτό εδώ πάει στο 0, απλώς κάνετε redeem ένα κουπόνι. Ναι, απλά κάνετε. Για όλη την μπουκάλα. Έχετε εδώ πέρα, μάγκες, τώρα έχω εγώ λίγο το tablet του τέτοιου, του Γιώργου. Πάτε κάπου εδώ πέρα, θα σας δείχνει ένα χρυσό κουμπάκι που θα λέει τελειώνει η μπουκάλα σας. Όχι, δείχνει refill Nitro, έτσι να το ξέρετε. Ναι, αυτό κάπως. Και λέει τελειώνει η μπουκάλα. Ναι. Και όπως λέγαμε, στο Nitro εδώ, το πηγαίνετε στο τέρμα όπως το έδειξα. Nitro on, start test, save πρώτα απ' όλα test. Και θα σας βγάλει τόσα PSI. Στο δικό μου είναι τόσα, 33,62. Αλλά στο δικό σας μου βγάλει ανάλογα το Supercharger ή Turbo που έχετε, ανάλογα τα blueprints. Εγώ τα έχω εδώ στα κόκκινα όπως βλέπετε. Εγώ τα έχω μερικά κόκκινα και μερικά... Ένα κόκκινο. Ένα κόκκινο και ένα κίτρινο και τα άλλα. Μόβ και τέτοια. Ναι. Εγώ χρησιμοποιώ τα πάντα που είναι τα καλύτερα. Τα έχω τσεκάρει όλα, είναι τα καλύτερα που γίνεται. Αυτά εδώ. Όχι, μπερδεύτηκα. Και μετά για να κάνετε tune το Nitro, βγαίνετε και πηγαίνετε εδώ πέρα. Tuning. Μετά πάτε ECU. Καλά, για να τιουνάρετε το Nitro πρώτα απ' όλα πρέπει να έχετε ECU εδώ πέρα. Εγώ έχω ECU 800 γιατί είναι N-Class που το έχω κάνει swap. Το πάτε πάνω από το μπλε και περισσότερο. Πάτε tuning. Και παιδιά, για να αλλάζετε ταχύτητες, ξέρω εγώ, παν γρήγορα, μα πάρα πολύ γρήγορα, πρέπει να πάτε, θα έχω λίγο εγώ το tablet του Γιώργου τώρα, πρέπει να πάτε αυτό εδώ πέρα, το αντικείμενο, να το πάρουνε. Να πάρετε αυτό το αντικείμενο. Αυτό, το ZFF tuning, εγώ έχω τις 4 ταχύτητες γιατί για το Nitro, του έκανα αλλά για σας πρέπει να πάρετε αυτό εδώ. Ναι παιδιά. Ναι, πάτε στο κόκκινο. Κι εγώ αυτό το έχω στο κόκκινο. Και παιδιά, να ξέρετε θα σας βγάλει... Ναι, αλλά να μην ξεχάσετε να πάρετε το πνευματικό Levier Pro. 400 greens είναι. Αλλά παιδιά αξίζει. Σφαίρα πάτε. Και όπως έλεγα,
Δεν φαίνεται καν στην κάμερα. Δεν το προλαβαίνουμε τα αυτοκίνητά μας τώρα. Ναι. Θυμάστε που τότε πηγαίναμε σαν κότες. Τώρα πηγαίνουμε... Να, θα σας δείξω και test race να δείτε. Να, όπως έλεγα για το ECU, για να κάνετε tune το nitro, πηγαίνετε tuning, ECU. Το ECU είναι ο εγκέφαλος του αυτοκίνητου. Εδώ, εγώ το έχω βάλει στο καλύτερο που αμάξι μου. Και πηγαίνετε εδώ πέρα. Μετά κάνετε ένα full test. Και θα σας βγάλει έτσι. Λοιπόν, πώς να βάλετε launch control, απλώς πηγαίνετε αυτό εδώ, εκεί που αρχίζει να ανεβαίνει. Μετά αυτό εδώ, μετά το πράσινο, εκεί που είναι το μεγαλύτερη τέτοια, και το κόκκινο όταν κατεβαίνει. Το νίτρο όμως θα σας το έχει εδώ, 5.000 τρόπους. Αλλά εμείς δεν θέλουμε εκεί, εδώ, 1500. Κατευθείαν εδώ. Save, πατάτε εδώ save, βγαίνετε. Να δείτε πόσα άλογα βγάζει και είστε έτοιμοι. Τώρα πάτε να τσεκάρετε τα αμάξι σε έναν αγώνα. Με αυτόν εδώ. Με τη σακαρά. Που θα τον πατήσουμε σαν την κότα. Με τη σακαράκα του. Και εγώ έχω παιδιά, από 1194 εγώ έχω 1582 άλογα. Τέλεια. Αυτό πάρα πολύ καλό. Μάξαρα όλο τον κινητήρα. Είδατε, δεν το φτάνει η κάμερα. Βλέπετε πιάσα 360, αλλά το καλύτερό μου είναι 6,019 δευτερόλεπτα και 382 χιλιόμετρα. Ναι, παιδιά, τρελό. Να, και όταν σας τελειώνει η μπουκάλα, όπως εμένα εδώ πέρα, σας έχει ένα κουμπί εδώ και έκανα redeem κουπόνι. Απλώς το πατάτε και κάνει redeem ένα κουπόνι μέσα στον αγώνα. Ναι, ακριβώς. Δείτε τον παρόμετρο εδώ. Καλά, άλλαξα ταχύτητα σαν τον ηλίθιο. Σιγά μωρέ. Τώρα, Σιγά. αλλά πάμε να τον νικήσουμε αυτόν, το βλάκα. Easy. Καλά, όχι βλάκα τον άνθρωπο, εντάξει. Εντάξει, απλώς είναι χάλια. Ναι, μπορείς να τα πουλήσεις και αυτά, άμα θες. Πουλά όλες τις βενζίνες στο μάρκετ για να πάρεις 150 χιλιάρια. Βασικά έχεις δίκιο, πάνω στους πουλούς. Όχι! Sell the market, χαζούλη. Όχι, βλακεία έκανα. Παραλίγο να την. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Κάντε subscribe και like άμα θέλετε. Άμα θέλετε. Ναι, Σας αυτό. παρακαλούμε, είναι δωρεάν. Σας παρακαλούμε. Δεν είμαστε σαν τους σπαστικούς που το λένε κάθε φορά στην αρχή του βίντεο και παίρνουν 5 χρόνια για το intro, δηλαδή γεια σας, για μπλε. Σας παρακαλούμε θερμότατα. Για να βγάλουμε αυτά τα βίντεο κάνουμε 50 ώρες εξάσκηση. Όντως. Λοιπόν, θέλαμε να σας πούμε ένα γεια και επειδή τώρα είναι 12 παρά 20, Και καλό βραδάκι. καλό βράδυ, καλό ύπνο και να έχετε ένα Τέλειο ξημέρωμα. Όνειρα, παιδάκια μου. Γεια σας. Γεια σας, παιδάκια μου. Γεια σας.